Ας κάνουμε μια σύνοψη σε αυτά που έμαθες σε αυτήν την ενότητα. Σε αυτή την ενότητα έμαθες για την ιστορική εξέλιξη των ρουστίκων μέσα από το πέρασμα του χρόνου. Και πώς επηρέασε τη δραστηριότητα των ανθρώπων. Ακόμη έμαθες για σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Και πώς αυτά άλλαξαν την εικόνα του οικισμού. Τέλος, έμαθες να συλλέγεις ιστορικές πληροφορίες και πηγές. Και να τις συγκρίνεις ή να τις αναλύεις.